Μάθημα 1. Έμπνευση τέχνης. Μεγάλος. Μπορούμε επίσης να ελέγξουμε για τυχόν νέα βιβλία τέχνης ή περιοδικά για έμπνευση. Ναι. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέους καλλιτέχνες και τεχνικές για να διευρύνω τις δεξιότητές μου. Ακριβώς. Υπάρχουν πάντα φρέσκες ιδέες που μπορούν να πυροδοτήσουν τη δημιουργικότητα. Συμφωνώ. Μερικές φορές, βρίσκω έμπνευση σε απροσδόκητα μέρη. Κι εγώ. Έχετε δει κάποια ενδιαφέροντα εκθέματα πρόσφατα? Επισκέφτηκα μια τοπική γκαλερί την περασμένη εβδομάδα που παρουσίαζε ενερχόμενους καλλιτέχνες. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Είναι πάντα συναρπαστικό να βλέπεις νέα ταλέντα. Ναι. Νομίζω ότι η υποστήριξη των ντόπιων καλλιτεχνών είναι τόσο σημαντική για την κοινότητα. Απολύτως. Ας φτιάξουμε μια λίστα με μέρη που πρέπει να εξερευνήσουμε για την έμπνευσή μας. Μάθημα 2. Κοινοφελής εργασία. Άλλοι τρόποι για να είσαι καλός πολίτης συχνά απαιτούν μεγαλύτερη προσπάθεια. Ναι, συμφωνώ. Μερικοί άνθρωποι υπηρετούν την κοινότητά τους προσφέροντας εθελοντική εργασία. Ακριβώς. Είτε πρόκειται για τράπεζες τροφίμων είτε για καταφύγια, κάθε λίγο βοηθάει. Οριστικά. Είναι ανταποδοτικό να δίνεις πίσω και να κάνεις τη διαφορά. Νομίζω ότι η συμμετοχή σε εκδηλώσεις καθαρισμού της κοινότητας είναι επίσης πολύτιμη. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Φέρνει τους ανθρώπους κοντά για έναν κοινό σκοπό. Ναι. Επιπλέον, βοηθά στην ενίσχυση της αίσθησης του ανήκειν στην κοινότητα. Θα ήθελα πολύ να οργανώσω μια ημέρα εθελοντισμού για εμάς και τους φίλους μας. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ας το πραγματοποιήσουμε. Μάθημα 3. Μικρά ταξίδια. Μερικοί άνθρωποι προτιμούν σύντομα ταξίδια για αποδράσεις το Σαββατοκύριακο. Ναι, μπορεί να είναι αναζωογονητικά χωρίς το άγχος των μακρών ταξιδιών. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορείτε να εξερευνήσετε τοπικά αξιοθέατα χωρίς πολύ προγραμματισμό. Αυτό είναι αλήθεια. Οι μικρές αποστάσεις διευκολύνουν την απόλαυση αυθόρμητων περιπετειών. Και μερικές φορές, λεωφορεία και αυτοκίνητα χρησιμοποιούνται για πολύ μεγάλα ταξίδια. Ναι. Μπορούν να είναι άνετα και για ταξίδια μεγάλων αποστάσεων. Προτιμάτε οδικά ταξίδια ή να πετάτε για μεγαλύτερα ταξίδια? Μου αρέσουν τα οδικά ταξίδια. Επιτρέπουν μεγαλύτερη ευελιξία και εξερεύνηση. Συμφωνώ. Επιπλέον, το ταξίδι μπορεί να είναι τόσο ευχάριστο όσο και ο προορισμός. Μάθημα 4. Σχέδια εξωτερικού χώρου. Ελπίζω να παραμείνει έτσι. Ο καιρός είναι τέλειος σήμερα. Και εγώ. Έχω σχέδια για εξωτερικούς χώρους και θέλω να το απολαύσω πλήρως. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι έχετε στο μυαλό σας? Σκέφτομαι να πάω για μια πεζοπορία στους κοντινούς λόφους. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Μου αρέσει να βρίσκομαι στη φύση. Ναι. Ο καθαρός αέρας και η όμορφη θέα είναι τόσο αναζωογονητικά. Ας ετοιμάσουμε μερικά σνακ και ας φτιάξουμε μια μέρα. Απολύτως. Ένα πικνίκ θα ήταν μια ωραία προσθήκη στην πεζοπορία. Ανυπομονώ να εξερευνήσω και να απολαύσω την υπέροχη ύπαιθρο. Μάθημα 5. Ο αντίκτυπος της τεχνολογίας στην επιχειρηματική επικοινωνία. Η τεχνολογία έχει αλλάξει δραματικά τον τρόπο με τον οποίο οι επιχειρήσεις επικοινωνούν εσωτερικά και εξωτερικά.
Οπωσδήποτε, τα ψηφιακά εργαλεία έχουν κάνει την επικοινωνία ταχύτερη και πιο αποτελεσματική. Για παράδειγμα, οι πλατφόρμες ανταλλαγής άμεσων μηνυμάτων διευκολύνουν τη συνεργασία σε πραγματικό χρόνο μεταξύ των ομάδων. Ναι, αυτή η αμεσότητα βοηθά στη γρήγορη και αποτελεσματική επίλυση προβλημάτων. Επιπλέον, η τηλεδιάσκεψη επιτρέπει αλληλεπιδράσεις πρόσωπο με πρόσωπο, ακόμη και από απόσταση. Αυτό είναι αλήθεια. Ενισχύει τη σύνδεση και την ομαδική εργασία, ανεξάρτητα από τη φυσική απόσταση. Επιπλέον, η χρήση λογισμικού διαχείρισης έργου διατηρεί τους πάντες ευθυγραμμισμένους με τις εργασίες. Ακριβώς, η σαφής επικοινωνία σχετικά με την πρόοδο του έργου ενισχύει την υπευθυνότητα. Τελικά, η υιοθέτηση της τεχνολογίας στην επικοινωνία μπορεί να οδηγήσει σε βελτιωμένη παραγωγικότητα. Μάθημα 6. Επιλογές για βελτίωση. Υπάρχουν πολλές επιλογές για προσωπική ανάπτυξη και ανάπτυξη. Ναι, σίγουρα. Είναι σημαντικό να συνεχίσετε να μαθαίνετε και να εξελίσσεστε. Εντάξει, θα το έχω υπόψη μου. Υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να σκεφτώ? Νομίζω ότι η δικτύωση είναι επίσης κρίσιμη για το άνοιγμα νέων ευκαιριών. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η δημιουργία συνδέσεων μπορεί να οδηγήσει σε συναρπαστικές προοπτικές. Απολύτως. Η συνεργασία με άλλους στον τομέα σας μπορεί να προσφέρει πολύτιμες γνώσεις. Θα θέσω ως προτεραιότητα να παρακολουθήσω περισσότερες εκδηλώσεις δικτύωσης φέτος. Ακούγεται σαν φανταστικό σχέδιο. Ας στηρίξουμε ο ένας τον άλλον στους στόχους μας. Συμφωνώ. Μαζί, μπορούμε να σημειώσουμε ουσιαστική πρόοδο. Μάθημα 7. Μαγειρικές περιπέτειες. Τα πιάτα που δοκιμάσαμε ήταν απίστευτα. Οι γεύσεις ήταν τόσο ζωντανές. Συμφωνώ. Υπήρξαν προκλήσεις κατά τη διάρκεια της μαγειρικής σας εμπειρίας. Ναι, ο χρόνος ήταν δύσκολος, ειδικά με τόσα πολλά πιάτα για προετοιμασία. Μπορώ να φανταστώ. Η διαχείριση πολλών συνταγών μπορεί να είναι λίγο συντριπτική. Ακριβώς. Αλλά η ικανοποίηση ενός καλομαγειρεμένου γεύματος το κάνει να αξίζει. Απολύτως. Λατρεύω την αίσθηση της ολοκλήρωσης αφού μαγειρεύω κάτι νόστιμο. Και εγώ. Είναι ικανοποιητικό να μοιράζεσαι αυτά τα γεύματα με φίλους και οικογένεια. Οριστικά. Ας προγραμματίσουμε μια βραδιά μαγειρικής για να δοκιμάσουμε μαζί νέες συνταγές. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που γίνομαι δημιουργικός στην κουζίνα. Μάθημα 8. Μικρά και μακρινά ταξίδια. Μου αρέσει να κάνω μικρά ταξίδια, αλλά μερικές φορές τα λεωφορεία και τα αυτοκίνητα χρησιμοποιούνται για πολύ μεγάλα ταξίδια. Αυτό είναι αλήθεια. Τα σύντομα ταξίδια μπορεί να είναι αναζωογονητικά και εύκολο να προγραμματιστούν. Ακριβώς. Σας επιτρέπουν να εξερευνήσετε νέα μέρη χωρίς υπερβολική δέσμευση. Αλλά τα μακρινά ταξίδια μπορούν επίσης να είναι μια περιπέτεια από μόνα τους. Απολύτως. Λατρεύω τον ενθουσιασμό του ταξιδιού σε μια νέα πόλη. Και εγώ. Είναι διασκεδαστικό να βιώνεις διαφορετικούς πολιτισμούς στην πορεία. Έχετε κάνει κάποια ξέχαστα μεγάλα ταξίδια πρόσφατα? Ναι, ταξίδεψα σε όλη τη χώρα με αυτοκίνητο και ήταν απίστευτο. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Τα οδικά ταξίδια μπορούν να δημιουργήσουν μόνιμες αναμνήσεις. Μάθημα 9. Σχέδια εξωτερικού χώρου. Ελπίζω να παραμείνει έτσι. Ο καιρός είναι ιδανικός για υπαίθριες δραστηριότητες. Και εγώ.
Έχω σχέδια για εξωτερικούς χώρους αυτό το Σαββατοκύριακο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι έχετε στο μυαλό σας? Σκέφτομαι να κάνω πεζοπορία στα κοντινά βουνά. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η θέα πρέπει να είναι εκπληκτική εκεί πάνω. Απολύτως. Μου αρέσει να περιτριγυρίζομαι από φύση και καθαρό αέρα. Συμφωνώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να επαναφορτιστείτε και να απολαύσετε λίγη άσκηση. Ναι. Επιπλέον, ένα πικνίκ στην κορυφή θα ήταν εκπληκτικό. Είμαι μέσα. Ας ετοιμάσουμε μερικά σνακ και ας την κάνουμε μια διασκεδαστική μέρα. Μάθημα 10. Πρόσθετες επιλογές. Εντάξει, θα το έχω υπόψη μου για το επερχόμενο έργο μου. Υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να σκεφτώ? Ναι, η αναθεώρηση του χρονολογίου μου και ο καθορισμός σαφών στόχων θα βοηθήσει. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Το να έχεις ένα σχέδιο κάνει πραγματικά τη διαφορά. Ακριβώς. Με κρατάει οργανωμένο και συγκεντρωμένο στις προτεραιότητες. Νομίζω ότι είναι επίσης σημαντικό να συλλέγουμε σχόλια από άλλους. Ναι. Η εισαγωγή από διαφορετικές οπτικές γωνίες μπορεί να βελτιώσει το τελικό αποτέλεσμα. Απολύτως. Η συνεργασία συχνά οδηγεί σε καλύτερα αποτελέσματα. Θα φροντίσω να απευθυνθώ στην ομάδα μου για τις πληροφορίες της. Μάθημα 11. Εξανθρωπισμένες προοπτικές. Ένας εξανθρωπισμένος, ιστορικοποιημένος και κοσμικευμένος τρόπος να είσαι μουσουλμάνος είναι συναρπαστικός. Ναι. Αντανακλά την ποικιλομορφία των εμπειριών μέσα στην κοινότητα. Θυμήθηκα τον κοντινό μου συνονόματο, το λόγιο του 12ου αιώνα, που εκτιμούσε τη γνώση. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Η προσφορά του στην κοινωνία ήταν σημαντική. Απολύτως. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε το ιστορικό πλαίσιο των πεποιθήσεων. Ναι. Η κατανόηση του παρελθόντος μπορεί να μας βοηθήσει να εκτιμήσουμε διαφορετικές προοπτικές σήμερα. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να προωθηθεί ο διάλογος γύρω από αυτά τα θέματα. Οριστικά. Οι ανοιχτές συζητήσεις μπορούν να καλλιεργήσουν μεγαλύτερη κατανόηση και σεβασμό. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για διαφορετικές ερμηνείες και πρακτικές. Μάθημα 12. Ετοιμότητα έκτακτης ανάγκης. Φροντίζω πάντα να πακετάζω προμήθειες έκτακτης ανάγκης πριν πάω ταξίδι. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Είναι απαραίτητο να είσαι προετοιμασμένος για οτιδήποτε. Απολύτως. Ελέγχω επίσης για τυχόν κλειστούς δρόμους για να αποφύγω εκπλήξεις. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Μπορεί να σας εξοικονομήσει πολύ χρόνο και άγχος στο δρόμο. Ναι. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων κάνει το ταξίδι πολύ πιο ομαλό. Προσπαθώ να κρατάω μια λίστα ελέγχου για τα ταξίδια μου. Με βοηθά να παραμένω οργανωμένος. Αυτή είναι μια καλή στρατηγική. Θα πρέπει επίσης να αρχίσω να χρησιμοποιώ μια λίστα ελέγχου. Είναι πραγματικά χρήσιμο. Μπορείτε να διασφαλίσετε ότι δεν θα ξεχάσετε τίποτα σημαντικό. Οριστικά. Ας βεβαιωθούμε ότι είμαστε καλά προετοιμασμένοι για την επόμενη περιπέτειά μας. Μάθημα 13. Απάτη στον αθλητισμό. Το θέμα των αθλητών που απατούν αντικατοπτρίζει μια πολιτιστική και θεσμική επιδημία στον αθλητισμό. Ναι. Η χρήση ναρκωτικών έχει ίσως γίνει τόσο κανονικοποιημένη σε ορισμένους κύκλους. Ακριβώς. Εγείρει σοβαρά ερωτήματα σχετικά με τη δικαιοσύνη και την ακεραιότητα στον ανταγωνισμό.
Νομίζω ότι είναι απογοητευτικό για όσους προπονούνται σκληρά και παίζουν σύμφωνα με τους κανόνες. Απολύτως. Η εξαπάτηση υπονομεύει το πνεύμα του αθλητισμού. Δίνει επίσης ένα κακό παράδειγμα για τους νεαρούς αθλητές που αναζητούν αυτά τα στοιχεία. Ναι. Αντίθετα, πρέπει να προωθήσουμε μια κουλτούρα ειλικρίνειας και σκληρής δουλειάς. Συμφωνώ. Η αντιμετώπιση αυτού του ζητήματος απαιτεί συλλογική προσπάθεια από όλα τα ενδιαφερόμενα μέρη. Ας ελπίσουμε σε θετικές αλλαγές στο μέλλον για την αποκατάσταση της εμπιστοσύνης στον αθλητισμό. Μάθημα 14. Μαθήματα ζωής. Η ζωή μας διδάσκει ποιοι είμαστε, δεν νομίζετε? Απολύτως. Έγραψα στο τέλος του δοκιμίου μου για το πώς μας διαμορφώνουν οι εμπειρίες. Αυτός είναι ένας ισχυρός προβληματισμός. Ωστόσο, μερικά από τα μαθήματα ήταν σκληρά. Ναι, η ζωή μπορεί να είναι δύσκολη, αλλά αυτές οι προκλήσεις συχνά οδηγούν σε ανάπτυξη. Συμφωνώ. Μέσα από τις αντιξοότητες βρίσκουμε τη δύναμή μας. Ακριβώς. Κάθε εμπειρία προσθέτει βάθος στο χαρακτήρα μας. Είναι σημαντικό να αγκαλιάζετε αυτά τα μαθήματα, ακόμα και όταν είναι δύσκολα. Ναι. Συχνά μας προετοιμάζουν για μελλοντικές προκλήσεις. Πιστεύω ότι η κοινή χρήση των ιστοριών μας μπορεί να βοηθήσει και άλλους να μάθουν. Μάθημα 15. Αφιερωμένος χώρος εργασίας. Η ύπαρξη ενός ειδικού χώρου εργασίας στο σπίτι είναι ζωτικής σημασίας για την παραγωγικότητα. Συμφωνώ. Βοηθά στη δημιουργία μιας επαγγελματικής ατμόσφαιρας. Ακριβώς. Όταν κάθομαι στη δουλειά, θέλω να νιώθω συγκεντρωμένος και με κίνητρο. Ναι. Μια καθορισμένη περιοχή μπορεί επίσης να ελαχιστοποιήσει τους περισπασμούς. Έχω παρατηρήσει ότι η δημιουργικότητά μου ρέει καλύτερα όταν βρίσκομαι στον χώρο εργασίας μου. Αυτό είναι αλήθεια. Δίνει το σωστό τόνο για να κάνετε τα πράγματα. Νομίζω ότι η εξατομίκευση του χώρου μπορεί επίσης να τον κάνει να αισθάνεται πιο φιλόξενος. Απολύτως. Η προσθήκη προσωπικών πινελιών μπορεί να εμπνεύσει δημιουργικότητα. Θα κάνω μια προσπάθεια να διατηρήσω το χώρο εργασίας μου οργανωμένο και χωρίς ακαταστασία. Μάθημα 16. Όμορφη γη. Βρήκα ένα όμορφο κομμάτι γης με μια κοιλάδα στη μια πλευρά και ένα γήπεδο γκολφ από την άλλη. Αυτό ακούγεται εκπληκτικό. Πρέπει να είναι ένα εξαιρετικό μέρος για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε τη φύση. Απολύτως. Η θέα κόβει την ανάσα, ειδικά το ηλιοβασίλεμα. Μπορώ να φανταστώ. Θα ήταν ένα τέλειο μέρος για αποδράση το Σαββατοκύριακο. Ναι. Σκέφτηκα να φτιάξω μια μικρή καμπίνα εκεί. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Μια καμπίνα θα ενίσχυε πραγματικά την εμπειρία. Θα ήταν ένα εξαιρετικό μέρος για οικογενειακές συγκεντρώσεις και υπαίθριες δραστηριότητες. Οριστικά. Θα ήθελα πολύ να έχω ένα ήσυχο καταφύγιο μακριά από την πόλη. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη σε αυτή τη γη μαζί κάποια στιγμή. Μάθημα 17. Φρέσκα λαχανικά. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Έχω και εγώ κάποιες ιδέες. Ας αγοράσουμε φρέσκα λαχανικά για τη μαγειρική μας. Απολύτως. Τα φρέσκα υλικά κάνουν μια τέτοια διαφορά στη γεύση. Ναι. Μου αρέσει να επισκέπτομαι την τοπική αγορά των αγροτών για τα καλύτερα προϊόντα. Και εγώ. Η ποικιλία και η ποιότητα είναι συνήθως πολύ καλύτερες. Επιπλέον,
Είναι ωραίο να υποστηρίζεις τους ντόπιους αγρότες και τις επιχειρήσεις τους. Ακριβώς. Ας φτιάξουμε μια λίστα με αυτά που χρειαζόμαστε πριν πάμε. Υπέροχο σχέδιο. Ανυπομονώ να μαγειρέψουμε μαζί. Το ίδιο και εδώ. Θα είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να απολαύσετε τα φρέσκα λαχανικά. Μάθημα 18. Συρραπτικά και λάρι. Πρέπει οπωσδήποτε να εφοδιαστούμε με βασικά είδη όπως ρύζι και ζυμαρικά. Ναι, αυτά είναι απαραίτητα. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε τόσα πολλά διαφορετικά γεύματα. Συμφωνώ. Χρειαζόμαστε και λίγο γάλα για πρωινό και μαγείρεμα. Απολύτως. Είναι απαραίτητο για τα δημητριακά και το ψήσιμο. Τι θα λέγατε να φτιάξουμε μια λίστα με άλλα απαραίτητα για να αρπάξουμε? Καλή ιδέα. Θα πρέπει επίσης να συμπεριλάβουμε είδη όπως κονσερβοποιημένα προϊόντα και μπαχαρικά. Ναι. Το να έχετε ένα καλά εφοδιασμένο ντουλάπι κάνει την προετοιμασία του γεύματος πολύ πιο εύκολη. Οριστικά. Εξοικονομεί χρόνο κατά τις πολυάσχολες εβδομάδες που χρειαζόμαστε γρήγορα γεύματα. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για ψώνια αυτό το Σαββατοκύριακο για να πάρουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Μάθημα 19. Προπόνηση και δίαιτα. Πρόσφατα εκπαιδεύομαι για να δουλέψω σε διάφορους τομείς της φυσικής κατάστασης. Αυτό είναι υπέροχο. Τι θα λέγατε για τη διατροφή σας? Έκανες κάποιες αλλαγές? Ναι, έχω επικεντρωθεί στο να τρώω περισσότερα ολόκληρα τρόφιμα και λιγότερα επεξεργασμένα. Ακούγεται σαν έξυπνη προσέγγιση. Η διατροφή είναι τόσο σημαντική για την προπόνηση. Απολύτως. Νιώθω περισσότερη ενέργεια και έτοιμη να αντιμετωπίσω τις προπονήσεις μου. Μπορώ να φανταστώ. Τι είδη τροφών έχετε προσθέσει στα γεύματά σας? Τρώω περισσότερα λαχανικά, άπαχες πρωτεΐνες και δημητριακά ολικής αλέσεως. Αυτή είναι μια ισορροπημένη διατροφή. Είναι απαραίτητο για την αποκατάσταση και την απόδοση. Συμφωνώ. Μαθαίνω ότι αυτό που τρώω επηρεάζει σημαντικά την πρόοδό μου. Μάθημα 20. Απαιτούνται περισσότερες πληροφορίες. Με ιντριγκάρει το έργο, αλλά χρειάζομαι περισσότερες πληροφορίες. Σίγουρα, μπορώ να σας δώσω ένα φυλάδιο με όλες τις λεπτομέρειες που χρειάζεστε. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Θέλω να κατανοήσω τα βασικά χαρακτηριστικά πριν αποφασίσω. Απολύτως. Το φυλάδιο περιγράφει τα ωφέλη και το χρονοδιάγραμμα για το έργο. Τέλειος. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε τι να περιμένετε. Ναι, και μπορώ να απαντήσω σε οποιασδήποτε ερωτήσεις έχετε αφού το ελέγξετε. Το εκτιμώ αυτό. Βοηθάει πραγματικά να έχεις κάποιον με γνώσεις για να μιλήσεις. Φυσικά. Είμαι εδώ για να βεβαιωθώ ότι έχετε όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε. Σας ευχαριστώ. Θα διαβάσω το φυλάδιο και θα επανέλθω σύντομα. Μάθημα 21. Ευκολίες στις αγορές. Μου αρέσει να επισκέπτομαι αυτή την περιοχή με μια σειρά από καταστήματα που συνδέονται με μια στέγη. Ναι. Είναι τόσο βολικό για τους αγοραστές να κάνουν όλες τις αγορές τους μέσα. Ακριβώς. Σας προστατεύει από τις καιρικές συνθήκες ενώ περιηγείστε. Απολύτως. Επιπλέον, δημιουργεί μια ζεστή ατμόσφαιρα αγορών. Συχνά βρίσκω καινούργια καταστήματα εκεί που διαφορετικά δεν θα είχα προσέξει. Κι εγώ. Είναι ωραίο να εξερευνάς διαφορετικά καταστήματα χωρίς να είσαι έξω. Νομίζω ότι είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να περάσετε μια μέρα, ειδικά το χειμώνα.
Οριστικά. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για ψώνια εκεί σύντομα. Ανυπομονώ. Θα είναι διασκεδαστικό να ανακαλύψετε τι νέο υπάρχει. Μάθημα 22. Ελευθερία δρομολογίου. Είχα απόλυτη ελευθερία να σχεδιάσω το δικό μου δρομολόγιο κατά το τελευταίο μου ταξίδι. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Υπήρχαν κάποια συγκεκριμένα μέρη που θέλατε να επισκεφτείτε? Ναι. Επικεντρώθηκα σε ιστορικούς χώρους και όμορφα τοπία. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι ωραίο να προσαρμόζετε το ταξίδι σας στα ενδιαφέροντά σας. Ακριβώς. Μου άρεσε να έχω την ευελιξία να εξερευνώ με το δικό μου ρυθμό. Συναντήσατε απροσδόκητες περιπέτειες στη διαδρομή? Ναι, έπεσα πάνω σε ένα τοπικό φεστιβάλ που δεν ήταν στη λίστα μου. Αυτό είναι φανταστικό. Αυτές οι αυθόρμητες στιγμές γίνονται συχνά οι καλύτερες αναμνήσεις. Συμφωνώ. Νομίζω ότι θα προτιμώ πάντα να έχω αυτή την ελευθερία όταν ταξιδεύω. Μάθημα 23. Ένας ελκυστικός δάσκαλος. Θυμάμαι την τάξη του Κάπα Άλμπιν. Έκανε την ιστορία να φαίνεται συναρπαστική. Ναι. Ήταν περισσότερο ηθοποιός παρά δάσκαλος, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Ο ενθουσιασμός του έδωσε πραγματικά ζωή στα μαθήματα. Μου άρεσε ο τρόπος που έπαιζε ιστορικά γεγονότα. Τους έκανε αξέχαστους. Ακριβώς. Αν περιέγραφε μια μάχη, θα μπορούσατε σχεδόν να νιώσετε την ένταση. Συμφωνώ. Οι δεξιότητές του στην αφήγηση μας κράτησαν όλους αφοσιωμένους και ενδιαφέροντες. Είναι εκπληκτικό πως ένας παθιασμένος δάσκαλος μπορεί να πυροδοτήσει την αγάπη για τη μάθηση. Οριστικά. Νομίζω ότι η προσέγγιση του ενέπνευσε πολλούς από εμάς να εξερευνήσουμε περαιτέρω την ιστορία. Μακάρι περισσότεροι δάσκαλοι να είχαν την ίδια ενέργεια και δημιουργικότητα. Μάθημα 24. Η μετακίνηση στο Williamsburg. Γνωρίζατε ότι η πρωτεύουσα μεταφέρθηκε στο κοντινό Williamsburg. Ναι. Το Williamsburg ήταν μια σημαντική πόλη για την αποικιακή Αμερική. Ακριβώς. Εκείνη την περίοδο έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην πολιτική και τον πολιτισμό. Νομίζω ότι είναι συναρπαστικό το πως έγινε κέντρο εκπαίδευσης και εμπορίου. Απολύτως. Η αρχιτεκτονική εκεί αντανακλά την ιστορική του σημασία. Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ και να δω τα ανακαινισμένα κτίρια και μουσεία. Ναι. Περπατώντας μέσα από το Williamsburg θα ήταν σαν να κάνετε ένα βήμα πίσω στο χρόνο. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να εκτιμήσουμε την ιστορία που διαμόρφωσε το έθνος μας. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι εκεί για να εξερευνήσουμε την πλούσια κληρονομιά του. Μάθημα 25. Κατανόηση της σημασίας των στρατηγικών συνεργασιών. Οι στρατηγικές συνεργασίες είναι απαραίτητες για την προώθηση της επιχειρηματικής ανάπτυξης και της καινοτομίας. Οπωσδήποτε, η συνεργασία με άλλους οργανισμούς μπορεί να ανοίξει νέες αγορές και πόρους. Ένα βασικό πλεονέκτημα είναι η ανταλλαγή εμπειρογνωμοσύνης, η οποία μπορεί να ενισχύσει την ανάπτυξη προϊόντων. Ναι, ο συνδυασμός δυνατών σημείων οδηγεί σε πιο καινοτόμες λύσεις για τους πελάτες. Επιπλέον, οι συνεργασίες μπορούν να μειώσουν τους κινδύνους που συνδέονται με την είσοδο σε νέες αγορές. Αυτό είναι αλήθεια. Η κοινή χρήση πόρων μπορεί να κάνει τις επεκτάσεις πιο διαχειρίσιμες και οικονομικά αποδοτικές. Η τακτική επικοινωνία και οι ευθυγραμμισμένοι στόχοι είναι ζωτικής σημασίας για επιτυχημένες συνεργασίες. Ακριβώς, η διασφάλιση ότι και τα δύο μέρη υποφελούνται από τη συνεργασία ενισχύει τη σχέση.
Τελικά, οι στρατηγικές συνεργασίες μπορούν να οδηγήσουν σε βιώσιμα ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα. Μάθημα 26. Να είσαι καλός πολίτης. Άλλοι τρόποι για να είσαι καλός πολίτης συχνά απαιτούν μεγαλύτερη προσπάθεια. Ναι, συμφωνώ. Μερικοί άνθρωποι υπηρετούν την κοινότητά τους προσφέροντας εθελοντικά το χρόνο τους. Ακριβώς. Η βοήθεια σε τοπικά καταφύγια ή τράπεζες τροφίμων κάνει τεράστια διαφορά. Πραγματικά κάνει. Η κοινοτική υπηρεσία ενισχύει την αίσθηση σύνδεσης και υποστήριξης. Επιπλέον, μπορεί να είναι μια ανταποδοτική εμπειρία για όσους εμπλέκονται. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε νέους ανθρώπους και να μάθετε ο ένας από τον άλλον. Νομίζω ότι πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να εμπλακούμε στην κοινότητά μας. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Ας αναζητήσουμε μαζί ευκαιρίες εθελοντισμού. Ναι. Είναι σημαντικό να ανταποδίδουμε και να συνεισφέρουμε θετικά. Μάθημα 27. Συνδεόμενη πτήση. Έχω μια πτήση ανταπόκρισης να προλάβω. Μόνο μια στάση εδώ για μερικές ώρες. Αυτό ακούγεται ταραχώδες. Σπέβδετε στην επόμενη πύλη σας. Ναι, αλλά έχω αρκετό χρόνο για να πάρω ένα γρήγορο σνακ πριν επιβιβαστώ. Αυτό είναι καλό. Τα αεροδρόμια μπορεί να είναι συντριπτικά, ειδικά σε περιόδους με κίνηση. Απολύτως. Πάντα νιώθω λίγο άγχος όταν ταξιδεύω. Καταλαβαίνω. Βοηθάει να προγραμματίζετε εκ των προτέρων και να ξέρετε που πρέπει να πάτε. Ακριβώς. Ταξιδεύετε συχνά για δουλειά ή για αναψυχή. Ταξιδεύω περιστασιακά και προσπαθώ πάντα να απολαμβάνω τις διακοπές όταν μπορώ. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Κάνει το ταξίδι να αισθάνεται λιγότερο κουραστικό. Μάθημα 28. Σχέδια Σαββατοκύριακου. Αυτό το Σαββατοκύριακο ακούγεται υπέροχο. Πού να πάμε? Τι θα λέγατε για το Εθνικό Πάρκο? Είναι πάντα όμορφη αυτή την εποχή. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Μου αρέσει να περνάω χρόνο στη φύση. Κι εγώ. Μπορούμε να κάνουμε πεζοπορία σε μερικά μονοπάτια και να απολαύσουμε ένα πικνίκ. Απολύτως. Ο καθαρός αέρας θα είναι αναζωογονητικός μετά από μια κουραστική εβδομάδα. Ναι. Επιπλέον, υπάρχουν τόσα πολλά γραφικά σημεία για να τραβήξετε φωτογραφίες. Ας ετοιμάσουμε μερικά σνακ και ποτά για την περιπέτειά μας. Καλό σχέδιο. Θα φέρω σάντουιτς και μερικά φρούτα. Τέλειος. Ανυπομονώ να χαλαρώσω και να εξερευνήσω το πάρκο μαζί σας. Μάθημα 29. Άφιξη νωρίς. Είναι σημαντικό να φτάσετε νωρίς στο αεροδρόμιο, έτσι δεν είναι? Ναι, συμφωνώ. Συνιστάτε να φτάσετε τουλάχιστον 2 ώρες πριν από την πτήση σας. Ακριβώς. Αυτό σας δίνει χρόνο να κάνετε check-in και να περάσετε από την ασφάλεια. Επιπλέον, βοηθά στη μείωση του άγχους και επιτρέπει τυχόν απροσδόκητες καθυστερήσεις. Απολύτως. Είχα το μερίδιό μου από στενές κλήσεις με πτήσεις. Το ίδιο και εδώ. Γι' αυτό χτίζω πάντα σε επιπλέον χρόνο όταν ταξιδεύω. Έξυπνη σκέψη. Είναι καλύτερα να χαλαρώνεις την πύλη παρά να βιάζεσαι. Οριστικά. Και μερικές φορές μπορείτε να απολαύσετε ένα ωραίο γεύμα πριν την επιβίβαση. Ναι. Μου αρέσει να έχω λίγο χρόνο για να χαλαρώσω πριν από μια πτήση. Μάθημα 30.
Στρατηγική μάρκετινγκ περιεχομένου. Πιστεύω ότι πρέπει να επικεντρωθούμε στο μάρκετινγκ περιεχομένου για να προσελκύσουμε αποτελεσματικά το κοινό μας. Αυτό είναι ένα σταθερό σχέδιο. Το ποιοτικό περιεχόμενο μπορεί πραγματικά να τραβήξει την προσοχή. Απολύτως. Όλα έχουν να κάνουν με τη δημιουργία αξίας για τους θεατές μας. Ναι. Το ενημερωτικό και διασκεδαστικό περιεχόμενο μπορεί να οικοδομήσει εμπιστοσύνη και αφοσίωση. Συμφωνώ. Θα πρέπει να σκεφτούμε διαφορετικές μορφές, όπως βίντεο ή ιστολόγια. Φοβερή ιδέα. Η μίξη μορφών μπορεί να κρατήσει το ενδιαφέρον του κοινού μας. Ακριβώς. Θα μπορούσαμε επίσης να αξιοποιήσουμε τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να προσεγγίσουμε ένα ευρύτερο κοινό. Ναι. Η ενασχόληση με τους οπαδούς μας μπορεί να δημιουργήσει μια αίσθηση κοινότητας. Ας περιγράψουμε τη στρατηγική περιεχομένου μας και ας θέσουμε ορισμένους στόχους. Μάθημα 31. Δημιουργικά χόμπι. Συμφωνώ. Επιπλέον, είναι ένα διασκεδαστικό και προσιτό χόμπι να απελευθερώνουμε τη δημιουργικότητά μας. Απολύτως. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να εκφραστούμε καλλιτεχνικά. Ναι. Είτε είναι ζωγραφική, χειροτεχνία ή γραφή, όλα μετράνε. Ακριβώς. Λατρεύω πως τα δημιουργικά χόμπι μπορούν επίσης να είναι χαλαρωτικά. Βοηθούν πραγματικά στην ανακούφιση από το άγχος και φέρνουν χαρά στη ζωή μας. Νομίζω ότι όλοι πρέπει να έχουν μια δημιουργική διέξοδο για να εξερευνήσουν. Οριστικά. Μας ενθαρρύνει να σκεφτόμαστε έξω από το κουτί. Επιπλέον, είναι διασκεδαστικό να μοιραζόμαστε τις δημιουργίες μας με φίλους και οικογένεια. Συμφωνώ. Ας προγραμματίσουμε σύντομα μια μέρα χειροτεχνίας για να δουλέψουμε μαζί σε μερικά έργα. Μάθημα 32. Τοποθεσίες φεστιβάλ. Αυτά τα φεστιβάλ γίνονται συνήθως σε διαφορετικές τοποθεσίες κάθε χρόνο. Ναι. Διατηρεί τα πράγματα συναρπαστικά και επιτρέπει νέες εμπειρίες. Ακριβώς. Κάθε μέρος έχει τη μοναδική του ατμόσφαιρα και γοητεία. Μου αρέσει το πώς τα φεστιβάλ μπορούν να επιδείξουν τον τοπικό πολιτισμό και τις παραδόσεις. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μάθετε για διαφορετικές κοινότητες. Επιπλέον, το φαγητό, η μουσική και οι δραστηριότητες το κάνουν πάντα αξέχαστο. Οριστικά. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα πιάτα από διάφορες κουζίνες σε φεστιβάλ. Και εγώ. Είναι σαν μια γαστρονομική περιπέτεια σε ένα μέρος. Ας δούμε το πρόγραμμα για τα επερχόμενα φεστιβάλ στην περιοχή μας. Μάθημα 33. Μαγειρικές προκλήσεις. Τα πιάτα ήταν απίστευτα. Οι γεύσεις ήταν απλά καταπληκτικές. Ακούγεται νόστιμο. Υπήρξαν προκλήσεις κατά τη διάρκεια της μαγειρικής σας. Ναι, υπήρξαν μερικές δύσκολες στιγμές, ειδικά με το χρονοδιάγραμμα και τις θερμοκρασίες. Μπορώ να φανταστώ. Το μαγείρεμα μπορεί να είναι η εξισορροπητική πράξη. Ακριβώς. Αλλά άξιζε τον κόπο όταν όλα συνενώθηκαν τέλεια. Αυτό είναι το καλύτερο συναίσθημα. Είναι ικανοποιητικό να βλέπεις τη σκληρή δουλειά να αποδίδει. Απολύτως. Έμαθα πολλά για τις γεύσεις και τις τεχνικές κατά τη διάρκεια της διαδικασίας. Θα ήθελα κάποια στιγμή να ακούσω περισσότερα για τη μαγειρική σας εμπειρία. Θα χαρώ να μοιραστώ. Ας προγραμματίσουμε μια συνεδρία μαγειρικής μαζί σύντομα. Μάθημα 34. Ο πύργος του Άιφελ. Ναι,
Είδα τον πύργο του Άιφελ στο Παρίσι και κόβει την ανάσα. Εκπληκτική επιτυχία. Τι σκεφτήκατε όταν το πρωτοείδατε? Έμεινα έκπληκτος από το μέγεθός του και τις περίπλοκες σιδεριές. Μπορώ να φανταστώ. Ανέβηκες στο κατάστρωμα παρατήρησης. Ναι, η θέα από την κορυφή ήταν απίστευτη. Μπορούσες να δεις όλη την πόλη. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα ήθελα να το ζήσω κάποια μέρα. Σίγουρα πρέπει. Η ατμόσφαιρα γύρω από τον πύργο είναι επίσης μαγική. Έχω ακούσει ότι η κήπη κοντά είναι επίσης όμορφη. Είναι. Είναι ένα τέλειο μέρος για να χαλαρώσετε μετά την επίσκεψη στον πύργο. Μάθημα 35. Επέκταση του δικτύου μας. Επιπλέον, βοηθά στην επέκταση του επαγγελματικού μας δικτύου για πιθανές ευκαιρίες. Αυτό είναι αλήθεια. Η δικτύωση μπορεί πραγματικά να ανοίξει πόρτες στην καριέρα μας. Ακριβώς. Η γνωριμία με νέους ανθρώπους μπορεί να οδηγήσει σε συνεργασίες και έργα. Ανακάλυψα ότι η παρακολούθηση εκδηλώσεων και εργαστηρίων είναι ένας πολύ καλός τρόπος σύνδεσης. Ναι. Η συνεργασία με άλλους στον τομέα μας μπορεί να οδηγήσει σε πολύτιμες γνώσεις. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να οικοδομήσουμε σχέσεις στον κλάδο μας. Επιπλέον, μπορεί να οδηγήσει σε ευκαιρίες καθοδήγησης, οι οποίες είναι ανεκτήμητες. Απολύτως. Η μάθηση από έμπειρους επαγγελματίες μπορεί να επιταχύνει την ανάπτυξή μας. Ας θέσουμε ως στόχο να παρακολουθήσουμε περισσότερες εκδηλώσεις δικτύωσης φέτος.